Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον Γιώργο Τζοράκη, που είναι διδάκτορ ιστορικός αρχαιολόγος, επιμελητής του Φωτογραφικού Αρχείου Κουτουλάκη, και βέβαια να ευχαριστήσουμε το Δήμο Μαλεβιζίου. Προς το παρόν δεν είναι εδώ ο Δήμαρχος για λόγους που αντιλαμβάνεστε όλοι, αλλά διαθέτει τα δικαιώματα του Φωτογραφικού Αρχείου. Και πώς έγινε αυτό? Αυτό δείχνει και μια παθογένεια του ελληνικού κράτους. Ούτε η έκθεση, το κείμενο της έκθεσης θα το είχαμε στα χέρια μας αν ο Νίκος Καζαντζάκης δεν είχε εμπιστευτεί ένα αντίγραφο στον συγγραφέα και αδελφικό του φίλο τον Παντελή τον Πρεβελάκη, ο οποίος το διέσωσε και το έδωσε μετά, και από εκεί έγινε η πρώτη έκδοση το 1983 από το Δήμο Ηρακλείου επί Δημάρχου Καρέλη. Αλλά ούτε και το Φωτογραφικό Αρχείο θα είχε διασωθεί από τις υπηρεσίες του ελληνικού κράτους αν δεν είχε δοθεί ένα αντίγραφό του από τον Κώστα Κουτουλάκη στο Μανώλη Δουλγεράκη, που στη συνέχεια η οικογένειά του το δώρισε μαζί με άλλα στο Δήμο Μαλεβιζίου. Αυτό δείχνει πολλά για τις παθογένειες και ανεπάρκειες του ελληνικού κράτους, αλλά από την άλλη δείχνει ότι πάντα υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έστω και με τη δική τους πρωτοβουλία μπορούν να διασώσουν την ιστορική μνήμη. Ο λόγος λοιπόν στον Γιώργο τον Τζοράκη, τον οποίο ευχαριστούμε πολύ για όλη τη βοήθεια για αυτή την εκδήλωση. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ θερμά για τη σημερινή παρουσία σας. Ευχαριστώ και τους διοργανωτές της απόψινής εκδήλωσης που με συμπεριέλαβαν στους ομιλητές της βραδιάς. Απόψε θα παρουσιάσουμε το έργο της εν Κρήτη Επιτροπής Διαπιστώσεως Ομοτήτων, της καταγραφής δηλαδή των βαρβαροτήτων των Γερμανών και των Ιταλών κατά τη διάρκεια της κατοχής, μέσα από τις φωτογραφικές λήψεις του φωτογράφου της Επιτροπής αυτής, του Κωνσταντίνου Κουτουλάκη. Περιηγηθήκατε οι περισσότεροι από εσάς και ξαναγηθήκατε στη σχετική έκθεση. Έχετε αποκτήσει μια σοβαρή εικόνα από το εξαιρετικό στήσιμο της κυρίας Νησιώτου και της κυρίας Γιλάκη. Σήμερα θα δούμε, στο σημείο αυτό θα δούμε μία-μία τις φωτογραφίες του Φωτογραφικού Αρχείου. Το χαμένο έως πριν λίγα χρόνια Φωτογραφικό Αρχείο Κωνσταντίνου Κουτουλάκη περιήλθε στο Δήμο Μαλεβιζίου με ενέργειες του Δημάρχου Κώστα Μαμουλάκη το 2014. Με την υποστήριξη του Περιφερειάρχη Σταύρου Αρναουτάκη και του Αντιπεριφερειάρχη Πολιτισμού Κώστα Βασουλάκη ψηφιοποιήθηκε άμεσα και προετοιμάστηκε για έκθεση και μελέτη. Εδώ είναι μια από τις η πρώτη εκδήλωση στο Άμα Κάση, η οποία έγινε σε συνεργασία με την Περιφέρεια και προφανέστατα το Δήμο Ηρακλείου. Και μαζί με το φίλο ιστορικό και καθηγητή σήμερα Μανώλη Δρακάκη αναλάβαμε την επιστημονική τεκμηρίωση και ανάδειξή του. Σήμερα ο Μανώλης Δρακάκης δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας λόγω ακαδημαϊκών υποχρεώσεων. Συνήθως είμαστε μαζί στην παρουσίαση του αρχείου. Πραγματοποιήθηκαν ως το 2019 πολυάριθμες παρουσιάσεις και σχετικές εκθέσεις, πρώτα στο Δήμο Ηρακλείου και σε ολόκληρη την Κρήτη, και έπειτα στην Αθήνα, στις Βρυξέλλες και σε πολλές πόλεις της Αυστραλίας, πριν τη μόνιμη έκθεσή του από το 2018 στη Δημοτική Πινακοθήκη στην Τίλισσο. Εδώ είναι ένα στιγμιότυπο από την έκθεση σε μια από τις πόλεις της Αυστραλίας, σε συνεργασία με την Ομογένεια. Εξέχουσα όλων των έως τότε δράσεων υπήρξε όμως η παρουσίαση του αρχείου στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και ειδικότερα στην Εθνική Επιτροπή Διεκδίκησης των Πολεμικών Αποζημιώσεων, παρουσία το σεβάσμιο μελών του Εθνικού Συμβουλίου Διεκδίκησης. Εκεί μάλιστα ο Δήμαρχος Κώστας Μαμουλάκης παρέδωσε αντίγραφο του Φωτογραφικού Αρχείου, τυπωμένο σε τόμο, με το σύνολο των φωτογραφιών του αρχείου και την ιστορική τους ανάλυση. Ακριβώς για να παίξει το Φωτογραφικό Αρχείο τον ιστορικό ρόλο για τον οποίο εξ αρχής δημιουργήθηκε, την ενίσχυση δηλαδή της ελληνικής επιχειρηματολογίας για τη διεκδίκηση των πολεμικών αποζημιώσεων. Αλλά ας αρχίσουμε. 40 μέρες γύριζα το περασμένο καλοκαίρι την Κρήτη για να δω τα χωριά που γκρέμισαν και έκαψαν οι βάρβαροι και τους άντρες και τις γυναίκες που τους έντυσαν τη μαύρη αρματοσιά του πένθους. Περίμενα να ακούσω κλάματα και να δω χέρια να πλώνονται να ζητούν βοήθεια. Και βρήκα ανυπόταχτες, απαράδοτες ψυχές και κορμιά μισόγυμνα, πεινασμένα, μα αλήγιστα, έλεγε ο Καζαντζάκης σε μια ραδιοφωνική ομιλία του το Δεκέμβριο του 1945 σε σταθμό των Αθηνών.
3 μήνες πριν, ο μεγάλος κριτικός συγγραφέας, ως μέλος κρατικής επιτροπής, διήλθε ολόκληρη σχεδόν την Κρήτη μαζί με κορυφαίους στον τομέα τους κριτικούς, με την αποστολή της επίσημης καταγραφής των καταστροφών και των εγκλημάτων των ομοτήτων, με μια λέξη, που διέπραξαν οι Γερμανοί και οι Ιταλοί κατακτητές στη Μεγαλόνισσο κατά τη διάρκεια της κατοχής. Επρόκειτο για την Κεντρική Επιτροπή Διαπιστώσεως Ομοτήτων εν Κρήτη, η οποία αποτελείται από το διάσημο ήδη τότε Καζαντζάκη και τους διακεκριμένους καθηγητές του Πανεπιστημίου Αθηνών, Ιωάννη Καλιτσουνάκη και Ιωάννη Κακριδή. Εδώ τα μέλη της Επιτροπής με τον Επίσκοπο Πέτρας στη Νεάπολη Λασιθίου. Στην ίδια Επιτροπή συμμετείχε ως βοηθητικό, όπως χαρακτηρίστηκε μέλος, ο φωτογράφος Κωνσταντίνος Κουτουλάκης, με τον προφανή ρόλο να εικονογραφήσει τις καταγραφές. Ο Κουτουλάκης ποζάρει εδώ με τη στολή εκστρατείας. Η περιοδεία της Επιτροπής διήρκησε από τις 29 Ιουνίου στις 6 Αυγούστου του 1945 και τα μέλη της επισκέφτηκαν όσο το δυνατόν περισσότερους μαρτυρικούς τόπους της Κρήτης. Η έκθεση που συντάχθηκε παραδόθηκε εμπρόθεσμα στο αρμόδιο Υπουργείο, το οποίο όμως, όπως μπορούμε να συμπεράνουμε, δεν προέβη, άγνωστο γιατί, σε κανενός είδους αξιοποίησής της. Για πολλές δεκαετίες το αποτέλεσμα της πολυήμερης εργασίας της Επιτροπής Ομοτήτων ήταν εντελώς άγνωστο, αφού η έκθεσή του παρέμενε κυριολεκτικά εξαφανισμένη. Από μια καλή συγκυρία, το μοναδικό σωζόμενο ως τότε χειρόγραφο της έκθεσης της Επιτροπής Ομοτήτων παραδόθηκε στο Ιστορικό Μουσείο Κρήτης από τον κριτικό λογοτέχνη και λόγιο Παντελή Πρεβελάκη, αδελφικό φίλο του Καζαντζάκη. Ο Δήμος Ηρακλείου στις αρχές της δεκαετίας του 1980 ανέλαβε την πρώτη έκδοση του σπάνιου αυτού χειρογράφου με την έκθεση της Επιτροπής σε ένα λιτό τόμο που κυκλοφόρησε το 1983, 38 ολόκληρα χρόνια μετά την πρώτη σύνταξή της. Η έκδοση αυτή προλογίστηκε από τον τότε Δήμαρχο Μανώλη Καρέλη, ο οποίος είχε προφανέστατα και την πρωτοβουλία για την αναζήτηση του κειμένου της έκθεσης Ομοτήτων και την τελική έκδοση. Αρκετά χρόνια νωρίτερα είχε προηγηθεί μια σύντομη αλλά περιεκτική περιγραφή των γεγονότων από τον ίδιο τον φωτογράφο της Επιτροπής, τον Κωνσταντίνο Κουτουλάκη, στο βιογραφικό για τον Καζαντζάκη βιβλίο της Έλλης Αλεξίου «Για να γίνεις μεγάλος». Στο εν λόγω βιβλίο που κυκλοφόρησε το 1966, η Ηρακλειώτισσα συγγραφέας περιγράφει τη συμμετοχή του Καζαντζάκη στην Επιτροπή Διαπιστώσεως Ομοτήτων. Δεν έχει όμως πολλά στοιχεία να παραθέσει, καθότι, όπως είπαμε, η έκθεση είχε εξαφανιστεί. Εντοπίζει όμως τον Κωνσταντίνο Κουτουλάκη, που ζούσε στην Αθήνα, ο οποίος της αφηγείται με τη σειρά τα γεγονότα που η συγγραφέας τα παραθέτει με το ύφος της αφήγησης απαράλλακτο. Έχουμε λοιπόν πολλές φορές ένα υπομνηματισμό των φωτογραφιών που σώζονται σήμερα από τα ίδια τα λόγια του Κουτουλάκη που δόθηκαν σε μορφή συνέντευξης στην Έλλη Αλεξίου. Παρά τις πρώιμες αυτές καταγραφές για τη δράση της Επιτροπής, οι σχετικές φωτογραφίες του Κωνσταντίνου Κουτουλάκη παρέμεναν στο μεγαλύτερο μέρος τους ανέκδοτες και το κυριότερο, δεν γνώριζε κανείς αν σώζονταν ή αν είχαν χαθεί. Στις αρχές της δεκαετίας του 90, το 1990, ο γνωστός δημοσιογράφος και ιστορικός αείμνηστος σήμερα Μανώλης Δουλγεράκης κυκλοφόρησε ένα μεγάλο λεύκομα με τίτλο «50 χρόνια από τη μάχη της Κρήτης», με εκατοντάδες σχετικές φωτογραφίες. Προσπαθώ να συντομεύω λίγο τη διήγηση. Υπάρχουν περισσότερες λεπτομέρειες που για λόγους οικονομίας του χρόνου τις παραλείπουμε. 22 φωτογραφίες του Κωνσταντίνου Κουτουλάκη και της Επιτροπής Διαπιστώσεως Ομοτήτων εμφανίζονται τότε για πρώτη φορά στο ευρύ κοινό. Μετά τον αδόκητο θάνατο του Μανώλη Δουλγεράκη το 2005, εντοπίστηκε στα κατάλοιπά του μεταξύ άλλων το φωτογραφικό αρχείο Κουτουλάκη, το οποίο μαζί με την πλούσια βιβλιοθήκη του εκλειπώντος δωρήθηκε το 2014 στο Δήμο Μαλεβιζίου με πρωτοβουλία του αδερφού του Μανώλη, Μιχάλη Δουλγεράκη. Τα κύρια μέλη της Επιτροπής Διαπιστώσεως Ομοτήτων δεν χρειάζονται συστάσεις. Ούτε ο αναγνωρισμένος διεθνώς από τότε Ηρακλειώτης συγγραφέας Νίκος Καζαντζάκης, ούτε ο σεβάσμιος 67 χρονών ήδη τότε χανιώτης καθηγητής της Φιλοσοφικής Σχολής Αθηνών Ιωάννης Καλιτσουνάκης, με το άσπρο κουστούμι, ούτε βέβαια ο κατά πολύ νεότερος αλλά ήδη καταξιωμένος καθηγητής από το Ρέθινο Ιωάννης Κακριδής.
Για τον Κουτουλάκη όμως, τον Λασιθιώτη φωτογράφο της Επιτροπής, είχαμε μέχρι πρόσφατα ελάχιστα στοιχεία. Μια πρώτη βιογραφική προσέγγιση του Κουτουλάκη έγινε από το φίλο αρχιτέκτονα Οδυσσέας Γουρό, στο πλαίσιο των παρουσιάσεων του Ελόγου Αρχείου και μάλιστα στη γενέτειρα του φωτογράφου την Κριτσά το 2015. Ο Κωνσταντίνος, δική του είναι του Οδυσσέα, είναι και η σπανιότατη φωτογραφία του Κουτουλάκη που βλέπουμε. Ο Κωνσταντίνος Κουτουλάκης γεννήθηκε στην Κριτσά το 1897, έζησε στην Αθήνα ως τραπεζικός υπάλληλος, με παράλληλη ερασιτεχνική αρχικά απασχόληση με τη φωτογραφία, η οποία κατόπιν έγινε επαγγελματική. Το 1952 ήταν πάντως μεταξύ των 75 εξεχόντων φωτογράφων της χώρας που ίδρυσαν την Ελληνική Φωτογραφική Εταιρεία. Η συμμετοχή του στην Επιτροπή Διαπιστώσεως Ομοτήτων θα έλεγα ότι αποτέλεσε το σημαντικότερο επεισόδιο της ζωής του, η οποία θα τερματιστεί στην Αθήνα το 1975. Η Επιτροπή Διαπιστώσεως Ομοτήτων εν Κρήτη συγκροτήθηκε στις 17 Έκτου το 1945. Για την κατανόηση των συνθήκων της εποχής πρέπει να αναφέρω ότι τα μέλη της Επιτροπής εξοπλίστηκαν με μεταχειρισμένα ρούχα και φάρμακα από τον Ερυθρό Σταυρό και την Ούνρα. Στις 8 Ιουνίου η Επιτροπή ταξιδεύει για την Κρήτη. Η πρώτη φωτογραφία που της έβγαλα με τον Καλιτσουνάκη είναι στο κατάστρωμα του αρματαγωγού στο Κερατσίνι, την ώρα που ετοιμαζόμαστε για τον Απόπλου, αναφέρει ο Κουτουλάκης. Από τη Σούδα, συνεχίζει, βγήκαμε στα Χανιά. Το απόγευμα είπαμε να πάμε να προσκυνήσουμε τον τάφο του Βενιζέλου. Φαίνεται στη φωτογραφία ο Καζαντζάκης τελευταίος στη σειρά, λέει ο Κουτουλάκης. Η περιοδεία της Επιτροπής θα ξεκινήσει από τον νομό Χανίων. Σταδιακά θα διατρέξει ολόκληρη την Κρήτη. Η Επιτροπή θα επισκεφτεί 76 πόλεις και χωριά της Κρήτης και μετά από 40 μέρες θα παραδώσει την έκθεσή της. Στον πρόλογό της, τα μέλη της Επιτροπής αναφέρονται στην παράληψη σημαντικών οικισμών και μαρτυρικών τόπων που δεν πρόλαβαν να επισκεφτούν. Αιτία η κακή κατάσταση του οδικού δικτύου και κυρίως το προβληματικό αυτοκίνητο που ήταν στη διάθεσή τους, που πάθαινε βλάβες συνεχώς και δεν υπήρχαν ανταλλακτικά. Τις δύσβατες θέσεις και τους ορεινούς οικισμούς της Κρήτης, τα μέλη της Επιτροπής θα τις επισκεφτούν πεζοί ή μεγαϊδούρια. Το αρχείο που παρουσιάζουμε σήμερα δεν περιλαμβάνει σίγουρα το σύνολο των φωτογραφιών από τους πολυάριθμους σταθμούς της Επιτροπής, στους οποίους ο Κουτουλάκης είναι βέβαιο ότι πραγματοποίησε εκατοντάδες λήψεις. Οι 70 σωζόμενες φωτογραφίες του αποτελούν όμως σίγουρα σημαντικό μέρος του και υποθέτουμε αρκετά αντιπροσωπευτικό του αρχικού συνόλου. Μεγάλο μέρος των φωτογραφιών φέρει αναλυτικές επεξηγηματικές λεζάντες. Είναι σχεδόν βέβαιο λοιπόν ότι το δωρηθέν στο Δήμο Μαλεβιζίου αρχείο αποτελεί φωτογραφική αποτύπωση εκτυπωμένων φωτογραφιών του Κουτουλάκη που αποτέλεσαν κάποτε εκθεσιακό υλικό. Αυτό εξηγεί και την παρουσία των χειρόγραφων λεζάντων που επικολλήθηκαν πάνω στις εικόνες και φωτογραφήθηκαν με αυτές. Βλέπουμε εδώ ένα ενδεικτικό παράδειγμα υπομνηματισμού από το γερμανικό νεκροταφείο στον Αλικιανό Χανίων. Είναι δηλαδή οι λεζάντες φωτογραφημένες πάνω στις φωτογραφίες. Η ειδική κατηγορία συνιστούν οι απαθανατήσεις των μελών της Επιτροπής, συχνά μπροστά σε εμβληματικούς τόπους της περιήγησής τους. Εδώ για παράδειγμα βλέπουμε τον Νίκο Καζαντζάκη μπροστά στο διαβόητο πάσαλο των χιλιάδων εκτελέσεων στην Αγιά, για τον οποίο θα πούμε παρακάτω. Άλλες φωτογραφίες αποδίδουν ανώνυμους κατοίκους των χωριών που επισκέπτεται η Επιτροπή, οι οποίοι έλαβαν μέρος στην αντίσταση ή πρωταγωνίστησαν σε ηρωικά ή τραγικά γεγονότα. Κάποιες άλλες απεικονίζουν καθημερινές, ανθρώπινες φιγούρες της Κρητικής υπαίθρου, με εμφανή πάνω τους τα σημάδια της τραγικής εποχής που μόλις είχε περάσει. Εξέχον παράδειγμα αποτελεί η ρακίανδητη γερόντισσα της φωτογραφίας. Σε κάποιες περιπτώσεις ο Κουτουλάκης φαίνεται πως θυμάται την ιδιότητα του καλλιτέχνη φωτογράφου και επιδίδεται στην απαθανάτηση καθημερινών δραστηριοτήτων των ανθρώπων της Κρητικής υπαίθρου. Σημαντικό είναι το παράδειγμα μιας οικογένειας ξυλογλυπτών από το Λασίθι που κατασκευάζουν κουτάλια. Πιο καλλιτεχνικό ακόμα είναι το παράδειγμα της βοσκοπούλας που κουβαλάει τα ξύλα. Στις καλύτερες του στιγμές ο Κουτουλάκης θα συνδυάσει την καλλιτεχνική ματιά με την επιταγή του καθήκοντος. Η μεγάλη πλειονότητα πάντως των φωτογραφιών εντάσσεται απόλυτα στο πλαίσιο της αποστολής της Επιτροπής και καταγράφει τις εικόνες των ομοτήτων.
Η ομάδα αυτή μπορεί να διακριθεί σε δύο άλλες υποκατηγορίες. Στην πρώτη ανήκουν οι απεικονίσεις των καταστροφών, στη δεύτερη οι απεικονίσεις του ανθρώπινου πόνου, ως επακόλουθου της ανθρώπινης απώλειας. Οι φωτογραφίες που απεικονίζουν τις καταστροφές είναι γενικές κυρίως λήψεις που αποδίδουν καμένα και λαιλατημένα χωριά ή γειτονιές πόλεων και χωριών με ερειπωμένα σπίτια ή κατεστραμμένες βιοτεχνίες και εργοστάσια και όχι σπάνια γκρεμισμένες εκκλησίες. Πολύ συχνά ο φακός του Κουτουλάκη απαθανατίζει ανθρώπους μόνους ή κατά ομάδες να ανασκαλεύουν υπομονετικά στα ερείπια με την ελπίδα να περισσώσουν κάτι από τα χαμένα. Την εικόνα της καταστροφής που το συγκλονίζει καθ' όλη τη διάρκεια της περιοδίας της Επιτροπής θα περιγράψει ο ίδιος ο Καζαντζάκης σε ένα γράμμα στη γυναίκα του Ελένη από την Κρήτη. Ο πόνος της Κρήτης είναι μεγάλος. Σε ένα χωριό μας υποδέχτηκαν μονάχα γυναίκες, όλες μαυροφόρες, γιατί οι άντρες είχαν τουφεκιστεί από τους Γερμανούς. Χωριά ολόκληρα, καμένα χαλάσματα. Οι άνθρωποι δεν έχουν μήτε πυρούνι, μήτε ποτήρι ή ρούχο ή κρασί. Και κλαίνε που δεν έχουν να μας τρατάρουν. Η καρδιά ραΐζει. Οι ανθρώπινες όμως απώλειες δεν μπορούν να αποτυπωθούν φωτογραφικά παρά μόνο με την απεικόνιση του πόνου που προκαλούν. Αυτό τον πόνο αποτυπώνει λοιπόν ο Κουτουλάκης και είναι οι φωτογραφίες του τόσο φυσικές που ηχεί στα αυτιά μας ο θρήνος των ζωντανών για τους εκτελεσμένους. Φωτογραφικές ελεγγύες αληθινές σε ανθρώπους που χάθηκαν. Αυθόρμητες ή όχι, εικόνες τέλεια δομημένες αλλά απόλυτα φυσικές και αποτελούν πραγματικές κραυγές πόνου και οδύνης για την απώλεια, για την απελπισία της χειρίας και την απόγνωση της ορφάνιας. Ξεκινάμε την παρουσίασή μας από τα Χανιά, όπως έπραξε και η Επιτροπή. Από την Αγιά ξεχωρίζουν δύο φωτογραφίες στο διαβόητο πάσαλο του μαρτυρίου, όπου δένονταν οι ετοιμοθάνατοι για να εκτελεστούν. Μπροστά του φωτογραφήθηκαν και ο Καζαντζάκης και ο Κουτουλάκης ξεχωριστά. Στην έκθεση της Επιτροπής γίνεται ειδική αναφορά στον ξύλινο αυτό κορμό, επί του οποίου, διαβάζουμε, επέδαινουν τους εκτελουμένους και ως της εις ύψος 1,30 του μέτρου περίπου ένθα η καρδιά των τυφεκιζομένων έχει καταφαγωθεί από τα σφαίρας. Στην Αγιά σώζεται μια ακόμα φωτογραφία με τον Καζαντζάκη. Ο φακός τον αποτυπώνει όρθιο στον περιβάλλοντα χώρο των ομώνυμων φυλακών που οι ντόπιοι του υπέδειξαν ως χώρο μαζικών εκτελέσεων και ομαδικών ταφών. Για τη φωτογραφία αυτή ο ίδιος ο Κουτουλάκης κάνει αναφορά στο βιβλίο της Έλλης Αλεξίου. Η φωτογραφία της Αγιάς έγινε την άλλη μέρα και εκεί του έκαμε εντύπωση του Καζαντζάκη και όλο σημείωνε να ξέρει μέσα στις καλαμπουκές, στις ρίζες τους, τα κριτικά κόκαλα. Είδαμε ανοιχτό τάφο με μισολιωμένο το μάρτυρα, καθιστό. Τους εκτελούσανε και αμέσως τους παραχώνανε και θωρούσανε, λέει, οι χωριάτες το χώμα που τους σκέπαζε πολλές φορές να μετακουνιέται. Ζωντανοί ήταν ακόμα οι πατριώτες. Και αυτοί σβάνανε τους χωριάτες και κάνανε από πάνω χωράφι και φυτεύανε καλαμπόκια. Από τα κεραμιά, το συνοικισμό των χωριών εκείνων που ισοπεδώθηκαν από τους Γερμανούς, σώζεται μια εξαιρετική φωτογραφία, γνωστή και από αλλού, στην οποία ο Καζαντζάκης και ο Καλιτσουνάκης εμφανίζονται να ακούν με προσοχή τους ντόπιους που διηγούνται τα κατορθώματα και τα παθήματα του τόπου τους. Στην Κάνδανο θα φωτογραφίσουν την παλιά ξύλινη πινακίδα που τοποθέτησαν οι Γερμανοί μετά τον αφανισμό του χωριού, η οποία δεν υπάρχει βέβαια σήμερα. Ο Κουτουλάκης καμαρώνει για την ανακάλυψη αυτής της παλιάς πινακίδας που είχε ήδη τότε αντικατασταθεί από τη νέα, την πέτρινη. Έχει δίκιο όταν υποστηρίζει ότι η παλιά επιγραφή αναφερόταν στη συμμετοχή γυναικών στη μάχη της Κανδάνου, για την οποία καταστράφηκε το χωριό. Αναφορά που εξαλείφθηκε στη νέα πέτρινη επιγραφή. Κάποιες από τις γυναίκες αυτές επισημαίνει και τις φωτογραφίζει. Η τελευταία φωτογραφία της Κανδάνου αποτυπώνει την γκρεμισμένη εκκλησία του χωριού. Επόμενος σταθμός της Επιτροπής στα γειτονικά στην Κάνδανο Φλόρια, που επλήγησαν 2 φορές από τους Γερμανούς. Εδώ μετά τη δεύτερη και τελειωτική καταστροφή τους, τον Αύγουστο του 1944. Από το χωριό Φουρνές της γειτονίας προέρχεται η τελευταία φωτογραφία του νομού Χανίων που αποδίδει τον Καζαντζάκη να συνομιλεί με 2 μαυροχωρεμένες
γυναίκες. Συγκλονιστική είναι και η φωτογραφία από τον Κακόπετρο, η οποία παραχωρήθηκε ευγενώς από το Μουσείο Καζαντζάκη στους Βαρβάρους για να ενοποιηθεί με το φωτογραφικό αρχείο. Πρώτη για τη στιγμή που η οικογένεια Δεσποτάκη περιγράφει στην Επιτροπή το δυσβάσταχτο πόνο της απώλειας των 4 παιδιών της, που εκτελέστηκαν χωρίς κανένα λόγο από τους Γερμανούς φωνιάδες. Τη φωτογραφία αυτή την οφείλουμε στο φίλο επιμελητή του Μουσείου Καζαντζάκη και καλό συνάδελφο αρχαιολόγο Βαγγέλη Χαριτόπουλο, που μας τιμά με την παρουσία του απόψε. Σχετικά με τον Κακόπετρο. Επιστρέφοντας από Κάντανο στο δρόμο προς Κακόπετρο, θυμάται ο Κουτουλάκης, είδαμε στο πλάι του δρόμου να στέκει ένας χωρικός, να κρατεί ορθό ένα δοκάρι και να μας έκανε νόημα να σταματήσουμε. Άμα πλησίασε το αυτοκίνητο, έριξε το δοκάρι και σταμάτησε αναγκαστικά το αμάξι. Ήρθετε, λέει, να καταγράψετε για το αίμα που χύθηκε. Έχετε και πάει να σημειώσετε κάτι της. Τι? 4 γιους μου σκοτώσανε. Οι 2 τελευταίοι ήταν δίδυμα. Πώς σε λένε? Δεσποτάκι. Μα επειδή είστε κουρασμένοι, περάστε και από το σπίτι να πάρετε ένα νερό. Το σπίτι του ήταν εκεί δίπλα σε μια κατηφοριά. Μπαίνουμε μέσα, τι να δούμε, ένα τραπεζάκι με όλα του Θεού τα καλά και στη γωνιά μια γυναίκα μαυροφαρμένη με ένα κοριτσάκι μικρό στην ποδιά της να κάθεται να κλαίει. Ήτανε εδώ του Ταναΐτακλες. Οι ανθρώποι δεν ήρθανε για να το σε χαλάσει την καρδιά τους. Ελευθερωθήκαμε. Για όχι, εξέχασες το. Έτσι είναι η ελευθερία. Σε εμάς ήλαχε να δώσουμε τα παιδιά μας. Άλλος τα σπίτια του, άλλος είδω και τα λιώφυτά του. Πώς σου πω, μείνε μόνο η κοπελιά. Εγώ θα σου κάμω κι άλλους γιους. Εκεί είδα τον Καζαντζάκη να κλαίει. Μέσα στο αυτοκίνητό μας ήλεγε, εκεί κλαίγε ακόμη. Είδετε, αυτή είναι η κριτική ψυχή. Την ελευθερία την έχει θρησκεία. Ένας τέτοιος λαός υποδουλώνεται ποτέ? Από τον ομό Ρεθύμνου στο αρχείο μας σώζεται φωτογραφίες από τα περβόλια, τα ανώγια και τους οικισμούς του Αμαρίου. Στα περβόλια, ομάδα γυναικών θρηνεί βουβά μπροστά σε συστάδα πρόχειρων τάφων για τους δεκάδες εκτελεσμένους του Μαΐου του 1941. Ενώ από τα ισοπεδωμένα ανώγια διασώζεται μόνο η εικόνα μιας ομάδας σφιχτομαντιλοδεμένων γυναικών, μαυροντημένων από το πένθος. Περισσότερες είναι οι φωτογραφίες από τα ισοπεδωμένα χωριά του Αμαρίου, που πλήρωσαν και αυτά για τη σιωπή τους στις ανακρίσεις και για τις διευκολύνσεις που παρήχαν στην ομάδα απαγωγής του Γερμανού στρατηγού Κράιπε. Στην καμένη και ανατιναγμένη λοχριά, νεαρή γυναίκα αφήνει στεφάνι μπροστά στον τάφο του Στυλιανού Κρυοβρυσανάκη. Σύμφωνα με τις καταγραφές της Επιτροπής, δίπλα στο Στυλιανό Κρυοβρυσανάκη είναι θαμμένοι 3 ακόμα αδερφοί του, ο Κωστής, ο Μανώλης και ο Νίκος. Από το ανατιναγμένο και καμένο γερακάρι σώζεται μια παρόμοια φωτογραφία με μια νεαρή γυναίκα να θρηνεί έναν από τους 55 συνολικά εκτελεσμένους του χωριού. Από το αμαριώτικο χωριό Άνω Μέρος των 172 κατεστραμμένων οικειών, πολυπληθής ομάδα κατοίκων κομίζει στέφανος στους τάφους κάποιων από τους 40 συνολικά νεκρούς. Αντίστοιχη είναι η εικόνα του πένθους από το Καρδάκι, στην οποία ολόκληρη η οικογένεια κομίζει άνθη και καίει λιβάνι στον τάφο του εκτελεσμένου άντρα. Στις βρύσες των 38 εκτελεσμένων, μια συγκλονιστική φωτογραφία, όπου ο Καζαντζάκης, ο Καλιτσουνάκης και ο Κακρδής εικονίζονται να καταγράφουν τις διηγήσεις των κατοίκων, καθισμένοι όλοι μαζί στις πέτρες από τους όρους των ερειπίων. Στον ομό Λασιθίου, που κατεχόταν από τους Ιταλούς, οι ομότητες υπήρξαν ευτυχώς σαφώς λιγότερες σε σχέση με την υπόλοιπη Κρήτη. Πολύ λίγες είναι και οι φωτογραφίες που έχουμε στη διάθεσή μας και όσες σώζονται προέρχονται από την Ιεράπετρα. Μια καλλιτεχνική μάλλον λήψη μπροστά στην υπάρχουσα και σήμερα Οθωμανική κρίνη της πόλης. Κι άλλες 2 από ένα ανώνυμο για την ώρα γκρεμισμένο ελεουργείο και το ταυτιζόμενο με επιγραφή κατεστραμμένο πλήρως και αυτό εμβληματικό για την περιοχή σαπουνοποιού του Κοθρή, που ήταν προπολεμικά ένα από τα μεγαλύτερα εργοστάσια της Κρήτης. Δυστυχώς δεν έχουμε καμιά απολύτως φωτογραφία που να ταυτίζεται με ασφάλεια με τα καμένα χωριά και τις ομότητες στη Δυτική Ιεράπετρα, όπως λόγου χάρη στο Μύρτο, στις Μάλες, στα Γδόχια, το Λουτράκι, τις Μουρνιές, το Χριστό, τους Μύθους, που συνυπολογίζονται συνήθως στο ολοκαύτωμα της Βιάνου. Στο νομό Ηρακλείου η συγκυρία διέσωσε το μεγαλύτερο αριθμό των φωτογραφιών του Κουτουλάκη. Πολύ σημαντική είναι η πρώτη
η για πρώτη φορά απεικόνιση των καταστροφών της Μεγάλης Έκρηξης της Δευτέρας Ιουνίου 1944 στο λιμάνι Ηρακλείου, η οποία ταυτίζεται με ασφάλεια από τη λεζάντα της εικόνας. Επρόκειτο για την ανατείναξη γερμανικού πλοίου γεμάτου με στρατιωτικό υλικό, που έφτασε χτυπημένο στο Ηράκλειο μετά από επίθεση των συμμάχων σε γερμανική νεοπομπή ανοιχτά της Κρήτης. Κατά την τρομακτική αυτή έκρηξη που ακολούθησε, βυθίστηκαν παρακείμενα πλοία και σημειώθηκαν τεράστιες καταστροφές σε ολόκληρη την πόλη, ακόμα και στα αρχαία του Μουσείου Ηρακλείου. Σημαντική είναι και η γνωστή από αλλού απεικόνιση των ολοσχερώς κατεστραμμένων βορειζίων, που θεωρούμενα, όπως ήταν κέντρο αντάρτικων σωμάτων, βομβαρδίστηκαν με αεροπλάνα αρχικά και έπειτα ανατινάχτηκαν. Αντίστοιχες εικόνες υπάρχουν και από το Μαγαρικάρι, που καταστράφηκε και αυτό ολοσχερώς, πληρώνοντας την υποστήριξή του στις αντάρτικες ομάδες, και κυρίως βέβαια αυτή του Μεγάλου Πετρακογιώργη, που καταγόταν από αυτό. Τα σκούρβουλα, που έχουν την ιδιαιτερότητα να θρηνούν και γυναικόπαιδα εκτός από άντρες, συνταράσσουν για τις εικόνες πένθους που δημιουργούν. Συγκλονίζουν ιδίως οι φωτογραφίες με τα 6 αδερφάκια, τους 6 μικρούς θρηνοδούς πάνω στον τάφο της μάνας τους. Εξαιρετικά σημαντικές είναι φωτογραφίες από τη Δαμάστα με τους 30 εκτελεσμένους και το σύνολο των οικειών της ανατιναγμένων ύστερα από το ομώνυμο σαμποντάζ του 1944 κατά των Γερμανών. Σε 2 φωτογραφίες αποτυπώνεται ο αγώνας των κατοίκων να σώσουν ό,τι σώζεται μέσα από τα ερείπια. Σε μια τρίτη εικόνα, ο πόνος της νέας γυναίκας μπροστά στην ανεπίστευτη απώλεια του σκοτωμένου αντρός της δημιουργεί μια από τις λυρικότερες φωτογραφίες του αρχείου. Τελευταίο σταθμό στην περιήγησή μας, η πολύκλαυστη Βιάνος, με την εκατόμβη των θυμάτων της, των οποίων την άσβεστη μνήμη τιμούμε απόψε. Η Επιτροπή, συγκλονισμένη από τις εικόνες καταστροφής που αντίκρισε, περισσότερο από κάθε άλλο τόπο, σημειώνει με ανατριχιαστικές περιγραφές τα γεγονότα, τα οποία γνωρίζει ότι δύσκολα μπορούν να περιγραφούν με λόγια και φωτογραφίες. Δεν θα τα αναφέρουμε. Η Επιτροπή, σημειώνει, δεν θα λησμονήσει ποτέ το σπαρακτικό θέαμα που αντίκρισε καθώς έφτανε στον Αμιράν για να διαπιστώσει τα ανωτέρω εκτεθέντα. Επί του τόπου της εκτελέσεως έβρε συγκεντρωμένας περί τας 300 γυναίκας, μελανιφορούσας μετά των τέκνων των, θρηνούσας, κοπτόμενας και μυρολογούσας. Την επομένη πρωίαν επί του τόπου της εκτελέσεως ετελέστη επιμνημόσυνος δέησης, της παρακτικότητα της οποίας αμυδρός μόνο δίνανται να αποδώσουν ελιφθείς σε φωτογραφία. Στο αρχείο που παρουσιάζεται σήμερα διασώζεται πλήθος φωτογραφιών από τη Βιάνο που πραγματικά συγκλονίζουν. Η συγκυρία δεν διασώζει φωτογραφίες των αμέτρητων υλικών καταστροφών που προκάλεσε η πυρπόληση των χωριών της επαρχίας, μα αποκλειστικά τις εικόνες που παραπέμπουν στην ανθρώπινη απώλεια. Σαν κάποια αδιόρατη θέληση να επιβάλλει στην εικόνα του πένθους να στιγματίζει εις το διηνεκές το μαρτυρικό αυτό τόπο. Απεικονίσεις μνημοσύνων στα νεκροταφεία των χωριών, χωρίς κανένα άντρα, και μόνο πενθοφορούσες γυναίκες, νεότατες θρηνοδοί και μαυροφορεμένα παιδιά να σκοτεινιάζουν τον τόπο με τα ρούχα του πένθους, από τα μοιρά, από το βαχό, τον κρεβατά και αλλού. Από τη Βιάνο και η γνωστή αλλά πάντα συνταρακτική φωτογραφία με τους χαραγμένους σταυρούς στις πόρτες, ανάλογους με τον αριθμό των νεκρών σε κάθε σπίτι. Από τη Βιάνο τέλος, τον Αμυρά, προέρχεται και η συγκινητικότερη κατά τη γνώμη μου φωτογραφία του αρχείου, που αποδίδει 3 μικρά ορφανά μπροστά στον τάφο του πατέρα τους. Συγκλονιστική φωτογραφία στη λεπτομέρειά της, όπως τα καλοχτενισμένα παιδικά κεφαλάκια από το χέρι, υποθέτουμε, της χαροκαμένης μάνας τους, που τα θέλησε όμορφα στη φωτογραφία τους μπροστά στον τάφο του πατέρα. Αυτό, κυρίες και κύριοι, ήταν σε γενικές γραμμές το φωτογραφικό αρχείο του Κουτουλάκη, του Δήμου Μαλεβιζίου. Ένα μοναδικό στο σύνολό του φωτογραφικό υλικό που συμβάλλει με συνταρακτική αμεσότητα και εικονογράφηση
κάποιον από τα τραγικότερα γεγονότα της κατοχής. Ένα μοναδικό, ένα φωτογραφικό αρχείο που παρά την αποσπασματικότητά του οπτικοποιεί με πληρότητα γεγονότα μεγάλης έκτασης και σημασίας, όπως οι κατοχικές ομότητες. Στην πλειονότητα τους γνωστές μόνο από καταγραφές και διηγήσεις. Και είναι συγκλονιστική η παράθεση αυτών των φωτογραφιών, καθώς ο φωτογράφος πετυχαίνει να δώσει φωνή στα θύματα της βαρβαρότητας του παρανοϊκού κατακτητή, στα γκρεμισμένα αφενός έργα της ειρήνης, που τα μεταβάλλει σε ομιλούντα ερείπια, και έπειτα στις χιλιάδες χαμένες ζωές των εκτελεσμένων, που εκπροσωπούνται από τους σταυρούς των μνημάτων και από τους απαραμύθιτους συγγενείς, τις χήρες και τα ορφανά, και δημιουργεί έτσι για τις ναζιστικές φρικαλαιότητες αδιάψευστους μάρτυρες. Το αρχείο Κουτουλάκη εικονογραφεί όμως και την αναξιοποίητη έκθεση της Επιτροπής Διαπιστώσεως Ομοτήτων, της πρώτης έκθεσης και μοναδικής μάλλον, που προετοιμάστηκε για τη διεκδίκηση των αυτονόητων επανορθώσεων, αλλά χάθηκε προφανώς στο βωμό της στήρησης των ισορροπιών του ψυχρού πολέμου. Και αποκαθιστά την έκθεση αυτή, που πολύ πρώιμα αποστερήθηκε την οπτική της τεκμηρίωση, αναπόσπαστο μέρος της για την εκπλήρωση της αποστολής της. Το αρχείο Κουτουλάκη αποτυπώνει τέλος με τον πλέον πιστικό τρόπο την πραγματικότητα που περιγράφουν στο κείμενό τους οι τρεις διακεκριμένοι σοφοί της Κρήτης, ο Καζαντζάκης, ο Καλιτσουνάκης και ο Κακριδής, συγκλονισμένοι μετά τη 40ήμερη αυτοψία τους στην αιματοβαμμένη Κρήτη. Το βέβαιο είναι ότι το μίσος των Γερμανών το εδοκίμασεν ιδιαιτέρως η ελληνική μεγαλόνισσος. Δεν υπάρχει πώληση χωρίων που να μην ελιστεύθη, να μην εγκαρεύθη, να μην πενθεί ο λίγους ή πολλούς τυφεκισμένους και ομήρους αποσταλέντας στη Γερμανία. Οι ιερείς εφυλακίστησαν, εξορίστησαν, επροπυλακίστησαν, εξετελέστησαν, εκκλησίε ανετινάχθησαν, μετεβλήθησαν εις κοπρώνας και ευεβηλώθησαν, οι κόδωνες των έγιναν στόχοι σκοποβολής, εικόνες των και τα ιερά των σκεύη εκλάπησαν, εκάησαν ή χρησιμοποιήθησαν διευτελείς σκοπούς. Πλήθος σχολείων και οικειών ανετινάχθησαν εκ θεμελίων. Χιλιάδες κατοίκων, άνδρες, γέροντες, γυναίκες και παιδιά έζησαν επί έτη εις σπήλαια. Και αλίμονο εις όποιον έφερε το εθνικό ένδυμα. Η βράκα ήταν πάντοτε επιβαρυντικό στοιχείο. Η επιδειχθήσα απάνθρωπος σκληρότης προς τους κατοίκους της Κρήτης είναι αληθώς ασυγχώρητος εις ένα λαόν που ήθελε να θεωρείται πολιτισμένος, υπηγορεύεται δε από ένα βαθύ μίσος κατά των Κρητών, το οποίο δεν δικαιολογείται. Ας είναι αιώνια η μνήμη των ηρώων που θυμόμαστε απόψε και τιμούμε τη μνήμη τους 80 χρόνια μετά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιώργο τον Ζωράκη, ο οποίος με γλαφυρό τρόπο, με τεκμηρίωση, με συστηματική μελέτη της έκθεσης και του φωτογραφικού αρχείου, αλλά θα έλεγα και με χαρακτηριστική ζεστή φωνή, κατόρθωσε να αποδώσει έτσι με έναν έξοχο τρόπο και να παρουσιάσει σε σχετικά μικρό χρονικό διάστημα μια υπέροχη έκθεση και ένα συγκλονιστικό φωτογραφικό αρχείο. Από αυτά που παρουσίασε, πολλά από τα οποία αποσπάσματα συνοδεύουν τις φωτογραφίες που θα δείτε στην έκθεση και με την άνεσή σας θα τα αναγνωρίσετε και θα τα διαβάσετε, αντιλαμβάνεται κανείς το εύρος και το βάθος των ναζιστικών εγκλημάτων πολέμου και κατά της ανθρωπότητας που διέπραξε το Τρίτο Ράιχ στην Ελλάδα, και αντιλαμβάνεται κανείς πόσο βαρύ ήταν το αποτύπωμα της κατοχής στην πατρίδα μας, που δεν της επέτρεψε ουσιαστικά ποτέ να συνέλθει από όσα έγιναν εδώ στην κατοχή και δυστυχώς ολοκληρώθηκαν στον καταστροφικό εμφύλιο, που και ο εμφύλιος όμως παιδί της κατοχής ήταν.